να αναπέμψει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στη Βουλή σχέδιο νόμου που ψηφίστηκε δίχως την τήρηση των συνταγματικών περιορισμών, εκθέτοντας τους λόγους της αναπομπής. Στην περίπτωση λοιπόν κατά την οποία η κύρωση διεθνούς σύμβασης πρέπει να γίνει κατά το άρθρο 28 παράγραφος 3 του Συντάγματος με την αυξημένη πλειοψηφία των 3/5 του όλου αριθμού των βουλευτών, είναι πρόδειλο το υπηρεσιακό καθήκον του Προέδρου της Δημοκρατίας να αναπέμψει στη Βουλή τις διατάξεις, οι οποίες ενώ είναι το προϊόν διεθνούς καταναγκασμού της χώρας μας, ψηφίστηκαν απατηλώς ως απλό σχέδιο νόμου με την απλή κυβερνητική πλειοψηφία των παρόντων και όχι με την απαιτούμενη αυξημένη πλειοψηφία των 3/5 του συνολικού αριθμού των βουλευτών. Παρά τα αυτά, ο κατά τα άλλα, παρακαλώ, παρά τα αυτά, ο κατά τα άλλα σεβαστός και δημοφιλής κύριος Πρόεδρος της Δημοκρατίας, για λόγους που εκείνος γνωρίζει, αλλά δεν αισθάνθηκε την ανάγκη να εξηγήσει στον ελληνικό λαό, έστειλε αυτό το αντισυνταγματικός και συνακόλουθα ακύρος ψηφισμένο σχέδιο νόμου στο Εθνικό Τυπογραφείο προς δημοσίευση στην εφημερίδα της κυβερνήσεως, αφήνοντας με τη σιωπή του τη θλιβερή εντύπωση ότι ενήργησε κατά παράβαση των υπηρεσιακών του καθηκόντων. Μακάρι να κάνω λάθος. Ανυπόκριτα τότε θα ανακαλέσω και θα εκφράσω τη λύπη και τη συντριβή μου για το λάθος μου. Οπωσδήποτε όμως εσείς, κυρίες και κύριοι, όπως και εγώ, αναμένω και δεν θα πάψω να αναμένω τις οφειλόμενες επαρκείς εξηγήσεις αναφορικά, όχι με τη σκοπιμότητα, αλλά με τη συνταγματική νομιμότητα αυτής της σύμπραξης του Προέδρου της Δημοκρατίας, κατά τα άλλα σεβαστού, στην υποδούλωση της χώρας στους διεθνείς δανειστές της. Συμπέρασμα. Ένα νέο σύνταγμα θα πρέπει με σαφήνεια να οριοθετεί τις δεσμευτικές υποχρεώσεις του Προέδρου της Δημοκρατίας και να μην τον αφήνει έκθετο στην κατακραυγή ότι δεν σέβεται τη συνταγματική νομιμότητα. Ξεκινάμε λοιπόν σήμερα μια πανελλήνια εκστρατεία με αφετηρία το φλογερό τούτο καμίνι, έτσι όπως πριν από 1,5 αιώνα ο ποιητής Αριστοτέλης Βαλαωρίτης είχε χαρακτηρίσει το πανεπιστήμιό μας. Στις εύλογες δικές σας ενστάσεις ότι αργήσαμε να ευαισθητοποιηθούμε, η δική μου απολογία συνομολογεί ότι όντως, τουλάχιστον εγώ, άργησα και μάλιστα πολύ. Να πλημμυρίσω από την οφειλόμενη αγανάκτηση. Οπωσδήποτε, τώρα που έχουμε γνώση, υψώνουμε όλοι μαζί φωνή αντίστασης με συγκεκριμένους στόχους. Οφείλω όμως να διευκρινίσω ότι όσα θα πω στη συνέχεια εκφράζουν τους προσωπικούς μου προβληματισμούς για τις τυχόν αστοχίες των οποίων αποκλειστικώς και μόνο εγώ έχω την ευθύνη, δίχως αυτή η ευθύνη να βαρύνει και τους φίλους συναδέλφους με τους οποίους σήμερα ξανηγόμαστε σε τούτον το δημόσιο διάλογο. Πρώτος στόχος: η κατάργηση
της κληρονομικής οικογενειοκρατίας. Αυτής της ντροπής του πολιτεύματος, την οποία χρονικά πρώτος έχει καταγγείλει ο εκλεκτός συνάδελφος Κώστας Χρυσόφωνος. Θα υψώσει βεβαίως ο Κώστας το δικό του τεκμηριωμένο λόγο στη συνέχεια, αμέσως μετά από εμένα. Όμως του οφείλω βαθιά και ανυπόκριτη ευγνωμοσύνη, γιατί εκείνος πρώτος ύψωσε τη φωνή του με το συγκλονιστικό βιβλίο του, το οποίο ήδη στο εξώφυλλό του καταγγέλει το μεταδικτατορικό πολίτευμα ως ιδιωτική δημοκρατία, με τον υπότιτλο της πικρής παραδοχής του ξεπεσμού από τις πολιτικές δυναστείες στην κλεπτοκρατία. Αυτή η ιδιωτική δημοκρατία, που είναι μια από τις κύριες αιτίες της χρεοκοπίας της χώρας μας, ανέδειξε διαμέσου της εξαδιαθέτου κληρονομικής διαδοχής 23 πρωθυπουργούς, με ορατό και γνωστό το πλήθος όλων των άλλων γόνων που αναμένουν τη δική τους κλίση στην κληρονομική διαδοχή τόσο των βουλευτικών όσο και των υπουργικών εδράνων. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που επέρονται για τους κληρονομικούς τους τίτλους ευγενίας ως τρίτης και τέταρτης γενιάς υπουργών και βουλευτών, θυμίζοντας τους ευγενείς της βασιλείας του Λουδοβίκου 16ου πριν από 3 αιώνες. Και είναι γνωστό σε ποιον ποταμό αίματος οδήγησε εκείνος ο εσμός των ασυλλόγιστα ευοχούμενων ευγενών. Οπωσδήποτε στα καθημάς, κάποιες δεκαετίες πριν από την οικονομική υποδούλωση της χώρας μας στους δανειστές της, είχαν προηγηθεί η παταγώδης κρατική αναποτελεσματικότητα, η αναξιοκρατία, η γενικευμένη έκπτωση θεσμών, προσώπων και αξιών.